Εγώ δεν περίμενα στη Σιγκαπούρη να υπάρξει τέτοιο ενδιαφέρον για τις αγιογραφίες αυτές. Αλλά ούτε και στη Φλόριδα περίμενα. Έγινε σε ένα μουσείο, εντάξει, έκλεισε το μουσείο τελευταία μέρα. 10 λεπτά πριν κλείσει το μουσείο, παίρνει κάποιο τηλέφωνο και μου λέει: ο διευθυντής θα παραμείνουμε, θα κλείσουμε την κεντρική πόρτα, αλλά μην φύγετε γιατί έρχεται κάποιο από την Ατλάντα να δει τη ζωγραφική, την έκθεση. Και ήρθε κάποιο από την Ατλάντα και αγόρασε όλη τη συλλογή. Τι να πει κανείς τώρα. Στην Ελλάδα δεν είχα τέτοια τύχη. Αν θυμάσαι, υπήρχε μια γκάλερι στο Κολουνάκι απάνω. Λοιπόν, παρουσιάστηκαν λοιπόν εκεί τα γεωγραφικά θέματα. Αυτή η γυναίκα περσικής καταγωγής δεν καταλάβαινε τι είχα κάνει εγώ και έστελνε σε κάτι περίεργες εφημερίδες, Εσπρέσο και κάτι τέτοια, κάτι ασύντακτα, πώς τα λέμε, δελτία τύπου και της λέω: μην το κάνεις αυτό το πράγμα, γιατί με εκθέτησε. Και τι μου είπε? Εγώ, λέει, που κρέμασα τα σκατά σου εδώ, ναι, στους τοίχους μου, μου πεις με αυτόν τον τρόπο. Ναι, πείτε να δείτε, στην Ελλάδα είχα αυτή την και στο εξωτερικό οι άνθρωποι τα αγάπησαν και τα πήρανε, κατάλαβες. Και μόνο η Αγγέλα Ιτανβάκη, η επιμελήτρια της Εθνικής Πινακοδίκης, εκείνη κατάλαβε τι είχα κάνει. Και η Ματίνα η Μελάρια κατάλαβαν τι είχα κάνει και ασχοληθήκαν και γράψανε πάνω στο θέμα αυτό. Γιατί θυμάμαι τον Σαρακατσιάνο, για παράδειγμα, ο οποίος μου τηλεφώνησε: τι κάνεις, μου λέει, είσαι καλά? Λέω: με τι ζωγραφίες? Λέω: κάνω αγιογραφίες. Α, αγιογραφίες, μου λέει, κατά καταστραφής. Και μετά όταν ήρθε και τα είδε, λέει: α, εγώ δεν νόμιζα ότι κάνει κανείς αγιογραφία, να κάνω, τι να κάνω, να γίνω αγιογράφος, εγώ δεν ξέρω να κάνω αγιογραφία. Πραγματικά δεν ξέρω να κάνω μια αγιογραφία. Ξέρω να τη χαλάσω. Κατάλαβε. Αυτή είναι η ιστορία.